Ο Γιάννης και το ρολόι που σταματούσε τον χρόνο. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό χωριό χτισμένο δίπλα σε ένα δάσος γεμάτο μυστικά, ζούσε ένα αγόρι που το έλεγαν Γιάννη. Ήταν περίεργος, γεμάτος φαντασία και του άρεσε να παρατηρεί τον κόσμο γύρω του, ειδικά τα πράγματα που κανείς άλλος δεν έβλεπε. Ένα απόγευμα, ψάχνοντας τη σοφίτα του παππού του, ο Γιάννης βρήκε ένα παλιό ρολόι τσέπης. Ήταν σκουριασμένο, με μια μικρή εγκοπή στο πλάι και μια ασημένια αλυσίδα. Όταν το άνοιξε, το ρολόι άρχισε να χτυπάει αργά και παράξενα, τικ, τακ, τικ. Και τότε, ο χρόνος σταμάτησε. Ο Γιάννης κοίταξε γύρω του. Τα πάντα είχαν παγώσει. Μια αράχνη κρεμόταν ακίνητη στον αέρα. Ένα φύλλο δεν έπεφτε ποτέ. Ήταν μαγικό. Ο Γιάννης κατέβηκε τρέχοντας στην πλατεία. Οι άνθρωποι είχαν μείνει ακίνητοι σαν αγάλματα. Ένας παγωτατζής είχε κοκαλώσει με τον δίσκο στο χέρι. Ο Γιάννης πήρε ένα παγωτό και το έφαγε όλο μόνος του. Ήταν ο βασιλιάς του παγωμένου χρόνου. Αλλά όταν ξανάβαλε μπροστά το ρολόι, ο παγωτατζής δεν θυμόταν τίποτα. Μόνο ο Γιάννης ήξερε. Χαμογέλασε. Ήταν το μικρό του μυστικό. Μια άλλη μέρα, ο Γιάννης πήγε στο δάσος. Είχε μαζί του το ρολόι. Σταμάτησε τον χρόνο για να χαϊδέψει ένα ελάφι που συνήθως έτρεχε μακριά του. Το ελάφι έμεινε ακίνητο σαν άγαλμα, και ο Γιάννης ένιωσε για πρώτη φορά μια μικρή λύπη. Δεν με κοιτάζει. Δεν με καταλαβαίνει. Σκέφτηκε. Όταν ο χρόνος ξανάρχισε, το ελάφι έφυγε τρομαγμένο. Την επόμενη εβδομάδα, ο Γιάννης είχε διαγώνισμα. Δεν είχε διαβάσει. Έβγαλε το ρολόι και σταμάτησε το χρόνο. Αντέγραψε όλες τις απαντήσεις από το βιβλίο. Ήταν τέλειες. Όταν γύρισε σπίτι, όμως, δεν ένιωσε περήφανος. Η μαμά του είπε πόσο καλή δουλειά έκανε. Ο Γιάννης κοίταξε κάτω. Δεν είχε κάνει τίποτα μόνος του. Το ρολόι, σιγά σιγά, άρχισε να γίνεται πιο βαρύ. Κάθε φορά που σταματούσε τον χρόνο, ο Γιάννης ένιωθε πιο κουρασμένος. Σαν να του έκλεβε λίγη από τη ζωή του. Τα μάτια του έγιναν λίγο πιο θολά, και ένιωθε ένα μικρό κρύο στην καρδιά του κάθε φορά που το χρησιμοποιούσε. Μια μέρα, πήγε να σταματήσει τον χρόνο και το ρολόι έσπασε στα χέρια του. Ένα ράγισμα στο γυαλί και οι δείκτες έμειναν κολλημένοι. Ο Γιάννης το έβαλε πίσω στο κουτί της σοφίτας και το σκέπασε. Δεν το ξαναάγγιξε ποτέ. Έμαθε να ζει μέσα στον χρόνο, όχι έξω από αυτόν. Και από τότε, εκτιμούσε περισσότερο τις στιγμές που περνούσαν. Γιατί, όταν δεν μπορείς να σταματήσει το χρόνο, αρχίζεις να το ζεις στα αλήθεια.